μυαλό όλα. Περάσατε από ένα χώρο δύσκολο, φαρμακευτικό χώρο, όπου οι απαιτήσεις της δουλειάς είναι μεγάλες. Μέσα λοιπόν σε όλο αυτό που ζούσατε πριν, αλλάξατε σελίδα, γυρίσατε σελίδα στη ζωή σας και αλλάξατε τρόπο ζωής. Ο καινούριος τρόπος ζωής πιστεύετε ότι σας βοηθά και σας παροτρύνει περισσότερο να γράψετε και άλλα βιβλία στο μέλλον? Ήδη το δεύτερο είναι σε πολύ καλό δρόμο. Ναι, μου βγαίνει πάρα πολύ καλά και το χαίρομαι πάρα πολύ αυτό. Είναι μια δημιουργική στάση ζωής και μου αρέσει πραγματικά. Οπότε μου βγαίνει πολύ θετικά εμένα η εξοχή. Δεν μπαίνω σε μπαξέδες, δεν μπαίνω. Ωστόσο χαίρομαι πάρα πολύ τη φύση. Επειδή δεν έχω πολύ επαφή, τη βλέπω λίγο από μακριά, όμως τη χαίρομαι. Είναι καινούριος τρόπος ζωής πραγματικά και όταν βλέπουμε κάτι θετικά έχουμε πολύ καλό αποτέλεσμα. Μου έκανε εντύπωση ότι μέσα στο βιβλίο περνάτε μηνύματα τα οποία έχουν να κάνουν με ψυχολογική τοποθέτηση και με ανάταση ψυχής, όχι απλά άσχημα πράγματα που συμβαίνουν στον καθέναν, αλλά πράγματα άσχημα που εξελίσσονται σε καλύτερα και μπορεί κάποιος να τα αλλάξει με τον τρόπο σκέψης και με την ζωή που θα διαλέξει από εκεί και μετά. Αυτό είναι κατεξοχήν το μήνυμα. Και βέβαια πάντα έχουμε δύσκολα στη ζωή, δεν υπάρχει μια ζωή στρωμένη με ροδοπέταλα. Το μήνυμά μου είναι ακριβώς πως όταν έχουμε δυσκολίες πρέπει να βρούμε τον τρόπο να διαχειριστούμε όλες τις δυσκολίες, όχι να μην έχουμε. Αυτό δεν είναι εφικτό στη ζωή να μην έχουμε δυσκολίες. Οπότε η δύναμη της ψυχής που τη βρίσκουμε και πρέπει να τη βρίσκουμε για να είμαστε καλά στην ψυχή μας και με τους γύρω μας και με τον εαυτό μας. Έχετε διαβάσει βιβλία ψυχολογίας, έχετε περάσει από σεμινάρια αυτογνωσίας. Εγώ διάγνωσα κάτι μέσα στο βιβλίο σας, επειδή εντάξει, τα ψάχνουμε τα πράγματα στη ζωή μας, αρκετές το κάνουμε, αρκετός κόσμος πια. Πολύ σωστά το έχετε διαγνώσει, πραγματικά. Σε όλη μου τη ζωή, από την ενηλικίωση και μετά, πραγματικά ζητούσα πολύ όμορφα πράγματα και το έκανα. Ναι, έκανα αρκετά σεμινάρια και αυτογνωσίας, ψυχαναλυτικά να τα πω, πραγματικά. Έτσι, για την ομορφιά της ψυχής, για τις δυσκολίες και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ. Και έχω διαβάσει και πάρα πολύ. Και χαίρομαι που τώρα όλα αυτά μπορώ να τα διαχειριστώ στο μυαλό μου και με βοηθούν πάρα πολύ στη σκέψη μου και στις σχέσεις μου με τους ανθρώπους. Και αυτό είναι το πιο θετικό. Το βιβλίο «Όταν το δάκρυ άγγιξε τον ήλιο» έχει κάποια πραγματικά στοιχεία μέσα ή όλα είναι μυθοπλασία? Είναι μυθοπλασία, ωστόσο θα μπορούσε να είναι όλα πραγματικά. Δηλαδή, η ηρωίδα μου η Χρυσαφένια είναι ένα κορίτσι που ξεκινάει από το χωριό της. Θα μπορούσε να είναι κάθε κορίτσι που ξεκινάει, με δυσκολίες. Με τις δυσκολίες του κλειστού περίγυρου. Οπότε θα μπορούσε πραγματικά. Είναι ένα χωριό που λέει τα καλά και τα αρνητικά της μικρής κοινωνίας. Και όλα εξελίσσονται εκεί, στην αρχή. Ωστόσο μετά προχωράει η ζωή και ανεβαίνει τα σκαλιά η ηρωίδα μου και την αγαπώ πάρα πολύ, σαν να είναι ένα πραγματικό πρόσωπο. Και βρίσκει τη δύναμη της ψυχής, γιατί δεν την αποδέχονται στις δυσκολίες που συναντάει και την απορρίπτει ο κλειστός κύκλος που ζει και πρώτα η οικογένεια. Και για μένα αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο και είναι και πραγματικό. Οπότε ναι μεν μυθοπλασία, αλλά θα μπορούσε να είναι κάλλιστα μια πραγματική ιστορία. Εμένα με εντυπωσίασε ο ρόλος της μητέρας, πόσο αυστηρή ήταν με την κόρη της, πόσο σκληρά φέρθηκε και είναι χαρακτηριστικό αυτό των παλιών. Των κλειστών κοινωνιών θα έλεγα εγώ, διότι δεν είναι ότι σε απορρίπτει η κλειστή κοινωνία, πρώτα η πιο κλειστή της οικογένειας. Ναι, έτσι. Και όταν δεν γίνεσαι αποδεκτός, δεν μπορείς να ζήσεις σε καμία κοινωνία, σε καμία. Ωστόσο, χαίρομαι που η ηρωίδα μου βρήκε το κουράγιο και προχώρησε στη ζωή της και αυτό είναι καταπληκτικό και δίνει φοβερό μήνυμα. Γι' αυτό θέλω να το διαβάσουν. Όσοι το διαβάσουν θα καταλάβουν ότι όποιος θέλει μπορεί να προχωρήσει στη ζωή.
Βέβαια, εκτός από τη Χρυσαφένεια που είναι η ηρωίδα, ξεκινάει να είναι η ηρωίδα του βιβλίου, μετά όμως περνάει σε δεύτερη μοίρα, ίσως σε κάποιες σελίδες, σε κάποια κεφάλαια, και γίνονται οι ήρωες και άλλοι άνθρωποι που ζουν γύρω της. Μέχρι όλα αυτά να μπλεχτούν και να βγει ένα τέλος που είναι ανατρεπτικό ίσως, δεν το περιμένει κανείς. Ναι. Όποιος το διαβάζει μου λέει ότι ξαφνιάζεται καταρχάς, ότι δεν περιμένει. Ωστόσο η ζωή είναι απρόβλεπτη. Ναι. Οπότε πραγματικά θα μπορούσε να είναι και έτσι. Η ζωή πιστεύετε ότι έχει μεγάλες εκπλήξεις, περισσότερες από αυτές που περιγράφονται σε σενάρια φανταστικά και που λες αυτό, τώρα τι γράφει αυτός, ας πούμε, γίνεται αυτό το πράγμα να συμβεί? Και όμως έχουν γίνει και περισσότερα από αυτά. Έχουν γίνει. Πραγματικά είναι έτσι και το πιο πολύ, αυτό που μου αρέσει πιο πολύ μάλλον στο βιβλίο είναι και τα ταξίδια που αναφέρω. Ναι. Μαθαίνει κανείς και πράγματα, δεν διαβάζει μόνο την ιστορία μιας κοπέλας για τη δύναμη της ψυχής, που είναι πολύ σημαντικό μήνυμα, όμως έχω και ταξίδια που κάνουν οι ήρωές μου. Εδώ θέλω να πω ότι για να Γερμανία και φτάνει μέχρι Νεπάλ. Γερμανία, μέχρι το Νεπάλ, έχει τα ελληνικά νησιά που λίγο πολύ τα ξέρουμε όλοι. Για να γράψω κυρίως στο Νεπάλ, τις λίγες αυτές σελίδες, επί 2 μήνες ασχολιόμουν μόνο με αυτό. Είναι σαν να πήγα αυτό το ταξίδι. Πραγματικά. Ίσως ήταν στο βάθος του μυαλού μου έτσι ένα ταξίδι εκεί στην Κεντρική Ασία και βγήκε έτσι. Το ευχαριστήθηκα, το χάρηκα. Είναι σαν να ταξίδεψα εκεί. Ξέρω κάθε λεπτομέρεια και επί 2 μήνες δεν έκανα τίποτε άλλο από το να παρακολουθώ βιντεάκια στους δρόμους, στην περιπλάνηση, τους κατοίκους, τις συνήθειες. Πραγματικά πήρα κάθε πληροφορία. Και από βιβλία και από το διαδίκτυο. 2 μήνες το λέω για τις λίγες αυτές σελίδες. Αυτό σημαίνει ότι η δουλειά που θέλετε να δώσετε στον κόσμο θα πρέπει να έχει περάσει από έρευνα. Δεν είναι... Ό,τι γράφετε δηλαδή θα πρέπει να είναι τεκμηριωμένο. Βεβαίως, δεν το γράφετε είναι και να έχει λάθη για τις τοποθεσίες βασικά. Για όλα τα άλλα τώρα, για τα πρόσωπα και όλες οι διαπλοκές είναι... Ναι, αλλά και για τα αρχαιολογικά μνημεία που αναφέρω και για τη Θεσσαλονίκη, για τα μνημεία. Την αγαπώ ιδιαίτερα, είναι η πατρίδα μου. Πραγματικά περιπλανιέμαι και το χαίρομαι και το ευχαριστιέμαι πάρα πολύ. Έχει πολλά πραγματικά στοιχεία και το χαίρομαι αυτό. Όλα αυτά ήταν μία ανάγκη να εξωτερικευτούν, να βγουν από μέσα, γιατί νοητά ίσως θέλετε κι εσείς να ταξιδέψετε και θέλετε να δείτε μέρη. Είναι μέρη που εκτός από τον Νεπάλ που έχετε γνωρίσει και τα περιγράφετε, αλλά τώρα αν θα πηγαίνετε διακοπές, πηγαίνετε σε ένα μέρος, θα βλέπετε το μέρος σαν υποψήφιο μέρος περιγραφής ενός βιβλίου? Δεν είναι απαραίτητο. Συγγνώμη. Δεν είναι απαραίτητο αυτό, γιατί στη σκέψη μου είναι ένα ταξίδι. Δηλαδή θέλω να πάω στο Παρίσι. Δεν έχω πάει. Δεν ξέρω αν βγει μέσα στα βιβλία. Πάντως μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το ταξίδι. Δεν είναι απαραίτητο να το βγάλω, ωστόσο κάθε πληροφορία που παίρνουμε είναι πολύ όμορφη και δεν ξέρουμε ποτέ πότε θα μας χρειαστεί. Να τη βγάλουμε, να την εξωτερικεύσουμε. Πότε ξεκίνησε αυτό το βιβλίο να γράφετε και πότε ολοκληρώθηκε? Για έναν ολόκληρο χρόνο ήμουν πραγματικά δοσμένη στο βιβλίο. Κράτησε έναν ολόκληρο χρόνο το ταξίδι αυτό, η συγγραφή. Όταν μεταφερθήκαμε με το σύζυγο στην εξοχή και εγκατασταθήκαμε και τακτοποιηθήκαμε και είχα ανησυχίες και είδα ότι είναι πάρα πολύ όμορφα το να είσαι στην εξοχή, πλην όμως εγώ έχω μάθει να ζω, να κινούμαι έξω σε άλλους χώρους. Οπότε το ότι έμεινα κλεισμένη με όλες τις ομορφιές, το λέω γύρω-γύρω της φύσης, είδα ότι έχω πάρα πολύ χρόνο στη διάθεσή μου. Οπότε ήταν και ανάγκη και αυτά που μαζεύτηκαν στην ψυχή μου και στο μυαλό μου έπρεπε να βγουν παρά έξω. Μάλιστα. Πολύ. Και μέσα από αυτό εξελίσσεται. Τι να σας πω τώρα, ότι είναι και στο πανεπιστήμιο, σε αυτή την ηλικία, στο ανοιχτό πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη, για να πάρει περισσότερα πράγματα για τη ζωή της. Θα τα πούμε μετά βέβαια, αφού πρώτα εγώ σας μιλήσω για το βιβλίο, το οποίο είναι από τις εκδόσεις Οκεανής, έτσι δεν είναι? Ωκεανός είναι, Ωκεανός, εκδόσεις Ωκεανός,
Όταν ο δάκρυ άνοιξε τον ήλιο είναι ο τίτλος. Και αν το πάρετε το βιβλίο στα χέρια σας, αυτό που κάνουμε φυσικά όλοι είναι να το γυρνάμε και να διαβάζουμε κάποια στοιχεία στο πίσω μέρος του βιβλίου. Εδώ λοιπόν εγώ θα σας τα πω. Η Χρυσαφένια έφερε στον κόσμο ένα μικρό άγγελο. Ένα φευγαλαίο άγγιγμα στο ποδαράκι του ήταν αρκετό για να τη γεμίσει με δύναμη και υπομονή να αντέξει τον αποχωρισμό αμέσως μόλις τον γέννησε. Έβαλε στόχο. Γινούμε, ναι. Παρόλο που το έχω διαβάσει πάρα πολλές φορές και θέλω να δώσω ακόμη ένα μήνυμα ότι μόνο ο ήλιος μπορεί να στεγνώσει τα δάκρυα. Αυτό είναι το μήνυμα. Αυτός ο ζωογόνος ήλιος που δίνει ζωή, που είναι πηγή ζωής και χαράς. Το φως. Το φως και η ζεστασιά του φωτός που απλώνεται και στις πηγές και στο μυαλό και παντού. Έτσι, ναι. Και εσωτερικά μιλάμε και αλληγορικά. Τώρα δεν είναι ο ήλιος, είναι και μέσα ο ήλιος, πώς φαίνεται στην ψυχή. Ναι, και αυτό βγαίνει. Φωτεινή ψυχή, φωτεινή. Και μυαλό φωτεινό. Και μυαλό φωτεινό. Όλα από εκεί. Λοιπόν, Σάντι, είπαμε ότι άλλαξες τη ζωή σου, έφυγες από τη Θεσσαλονίκη όπου ζούσες και εργαζόσουν πάρα πολλά χρόνια. Όλη μου τη ζωή. Και ήρθες στην εξοχή. Μπορείς να μας αποκαλύψεις το μέρος αυτό που ζεις ή η εξοχή είναι ένας τόπος που δεν μπορεί να αναφερθεί? Είμαι αδιάκριτη, δεν είμαι? Όχι καθόλου, ίσα ίσα είναι τιμή μου. Ο σύζυγος είναι από τον Ακροπόταμο Καβάλας. Ένα καταπληκτικό χωριό, πραγματικά καταπληκτικό. Έφυγε από μικρός, βέβαια, και πάντα ήταν όνειρό του να γυρίσει. Και ήθελα να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ και έτσι τον ακολούθησα και δεν μετάνιωσα καθόλου γι' αυτό. Πραγματικά βγήκαν πάρα πολύ ωραία πράγματα και πολύ θετικά και το πρώτο είναι το βιβλίο. Το επόμενο είναι το πανεπιστήμιο, ότι τώρα είμαι φοιτήτρια. Έχω απέραντο χρόνο και κυρίως έχω ένα σύζυγο που είναι τόσο ευτυχισμένος που μου κάνει όλα τα χατήρια. Που μένετε εκεί, τα ακούω και μου φαίνονται, ξέρετε, εξωπραγματικά τελείως όλα αυτά. Στη σημερινή εποχή, πραγματικά είναι ένα μήνυμα αυτή η εκπομπή. Υπάρχουν και οικογένειες, υπάρχουν και σχέσεις πολύ δεμένες, υπάρχουν άνθρωποι που ο ένας θέλει να κάνει πράγματα για τον άλλον και να μοιραστεί μαζί του όλα αυτά που κάνει και όχι εγωιστικά και μόνο για τον εαυτό του να ζει. Πολύ ωραίο το μήνυμα. Μια οικογένεια με παιδιά. Έχετε παιδιά, Σάντι? Βεβαίως. Καταρχάς να πω ότι είμαστε 40 χρόνια με τον σύζυγο από 20 χρονών. Εδώ πέρα θέλω άλλη εκπομπή να κάνω. Πώς κρατιέται ένας γάμος τόσα χρόνια? Αυτό είναι. Όταν θέλουμε να ευχαριστήσουμε κάποιον, αυτό το εισπράττουμε σαν ανταπόδοση. Θέλει και ο άλλος να μας ευχαριστήσει. Και αυτό είναι το πιο θετικό μήνυμα και θέλω να το πω. Ναι, έχουμε 2 παιδιά που έχουν δρομολογηθεί στη ζωή τους, έχουμε ένα γιο, έχουμε και ένα εγγονάκι, είναι καταπληκτικά, είναι συνθέτης ο γιος μας ηλεκτρονικής μουσικής, έχει κάνει την αγάπη του πραγματικά επάγγελμα, διαπρέπει, είναι ευχαριστημένος και έχουμε και μια κόρη που σπουδάει στο πανεπιστήμιο, είναι στο πτυχίο, είναι διεθνολόγος, μάλλον σε λίγο που θα πάρει το πτυχίο θα γίνει, δρομολογημένα. Καλά παιδιά, πατάνε στα πόδια τους, χαίρονται και αυτοί που μπορούμε να ζήσουμε οι δυο μας, χωρίς να έχουμε το κανάκεμά τους, χωρίς να είμαστε από πάνω τους, να τους δώσουμε και αέρα να ανασάνουν και να αυτονομηθούν στη ζωή, γιατί έτσι προχωράει η ζωή. Οπότε να πω ότι ξεκινήσαμε πραγματικά στον Ακροπόταμο, να το πω, της Καβάλας, μια καινούρια ζωή, μια πάρα πολύ όμορφη σελίδα στη ζωή μας. Μάλιστα. Και χαίρομαι γι' αυτό. Βέβαια, ο χρόνος που υπάρχει και μπορεί να τον εκμεταλλευτεί κάποιος, διαφορετικά ο καθένας, πιστεύω ότι εσύ, και σου μιλώ στον ελληνικό Σάντι τώρα, ότι εσύ τον εκμεταλλεύεσαι γράφοντας. Και γράφοντας. Και κάνεις και άλλα πράγματα και εκεί. Διαβάζοντας. Ναι. Ζωγραφική δεν μπορώ τώρα να πω ότι παλιά περισσότερο, παρόλο που είχα δουλειά από το πρωί μέχρι το βράδυ. Το φαρμακείο είναι μια πολύ απαιτητική δουλειά. Χαίρομαι βέβαια γι' αυτό, μου έδωσε πάρα πολλά πράγματα και ό,τι κράτησα από εκεί. Πραγματικά νομίζω ότι έρχονται πάρα πολλές εικόνες, έχει γεμίσει η ψυχή μου από κουβέντες, από συζητήσεις, από
από τον υπεύθυνο τρόπο που πρέπει να δουλεύει κανείς, από τις συναντήσεις με σπουδαίους ανθρώπους, κάθε κατηγορίας, και μικρούς και μεγάλους, που θέλουν να σου εκμυστηρευθούν, να σου πούνε πράγματα. Νομίζω ότι τώρα, αν κάτσω να τα σκεφτώ, όλα αυτά έχουν γεμίσει μέσα την ψυχή μου και το μυαλό μου και μπορώ να τα αποτυπώσω στο χαρτί και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό που μου βγαίνει τόσο καλά. Έμπνευση δηλαδή έπαιρνες από τον κόσμο γύρω σου? Ναι, βεβαίως. Αυτό μπορώ να το πω σίγουρα. Και αυτά που έχει να σου πει ο καθένας, να σου εκμυστηρευθεί. Για μένα αυτό είναι πολύ σημαντικό, του να καταθέσει κάποιος τα μυστικά της ψυχής. Όταν έρθει να σου πει το πρόβλημα της ασθένειας, θα σου πει και άλλα πράγματα μέσα από την οικογένεια. Και βεβαίως αυτή η εμπιστοσύνη που αναπτύσσεται είναι πολύ σημαντικό κεφάλαιο στη ζωή και το βλέπω τώρα. Ότι σιγά σιγά βγαίνουν αυτά και πρέπει να βγούνε και σε αυτό το βιβλίο, αλλά και στο δεύτερο που έχω ξεκινήσει. Στην αρχή αυτό το βιβλίο, όταν γράφτηκε, οι σελίδες του, πού δόθηκε, ποιος το διάβασε? Η κόρη μου το διάβασε. Η κόρη μου όχθησε πάρα πολύ και την ευχαριστώ πραγματικά. Ήταν η πρώτη επιμέλεια που μου έκανε. Είναι πολύ αυστηρός κριτής. Πάρα πολύ αυστηρή είναι μαζί μου. Και με τα γραμματικά, αν μου ξέφευγε κάποιο κόμμα, κάποιος τόνος, μαμά, προσεκτικά. Πάρα πολύ, ναι, πολύ αυστηρή. Μ' αρέσει αυτό. Καταλαβαίνω ότι ίσως και εγώ, όχι, ίσως ήμουν και εγώ στη ζωή, ότι πρέπει να είστε πάντα πολύ σωστά στη ζωή, να μην κάνετε όσο μπορείτε λάθη, άνθρωποι είμαστε, να κοιτάτε τη λεπτομέρεια και νομίζω ότι τώρα μου τα κάνει όλα και πραγματικά βγήκε πολύ θετικά. Μου έκανε την πρώτη, μου το έγραψε στον υπολογιστή, την πρώτη επιμέλεια, μου είπε αρκετά σημεία που έπρεπε να προσέξω και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Απίστευτη δουλειά. Θέλει πάρα πολύ χρόνο μετά το χειρόγραφο, μετά που το γράψει κανείς στο χέρι, έχει πάρα πολύ δουλειά. Βέβαια, δεν είναι απλό και να εκδοθεί ένα βιβλίο. Καθόλου. Ο εκδοτικός οίκος, ο Ωκεανός, είναι στην Αθήνα ή Θεσσαλονίκη? Είναι στην Αθήνα. Ένας μεγάλος, με ανωδική πορεία, καταπληκτικός. Και θέλω να πω ότι είμαι πολύ τυχερή, ίσως και εγώ θετικά. Ναι. Ίσως, νομίζω πως ναι. Όταν αντιμετωπίζω εγώ θετικά στη ζωή, το βλέπω και στους άλλους. Μια ανοιχτή αγκαλιά, τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά έχω τα καλύτερα να πω. Πολύ υποστήριξη. Ακόμα θυμάμαι την ανοιχτή αγκαλιά όταν μπήκα μέσα, όταν με κάλεσαν, όταν μου είπανε ναι, μας αρέσει, θέλουμε να το εκδώσουμε. Και έτσι μπήκα και βρήκα μια πολύ ζεστή αγκαλιά και έχω να το πω έτσι με πολύ συγκίνηση αυτό το πράγμα. Πιστεύεις ότι αυτό που εκπέμπεις πια στη ζωή σου το παίρνεις πίσω? Ναι, γι' αυτό είμαι σίγουρη. Αυτό τώρα που δίνεις, πια, γενικά, αυτό, σαν ναι. άνθρωπο, σαν άτομο. Ναι, το βλέπω. Που είσαι φιλική, θετική. θυσιάζεις τον άνθρωπο θετικά, πάντα. Ναι. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο. Δεν έχεις συναντήσει όμως στον δρόμο σου ανθρώπους οι οποίοι να είναι κακοπροαίρετοι, να σου έχουν κάνει δύσκολη τη μέρα? Δεν μιλάω για τη ζωή, γιατί η ζωή σου ευτυχώς έχεις ανθρώπους γύρω σου, την οικογένεια εννοώ, που είναι εντάξει όλα, ευτυχώς. Όμως μπορείς και διαχειρίζεσαι πια τα πράγματα αυτό τελείως νομίζω. Διαφορετικά. Ναι, νομίζω ότι το έχω καταφέρει μέσα από πολλή δουλειά. Έγινε βήμα-βήμα αυτό το κομμάτι και γι' αυτό πάντα διάβαζα πάρα πολύ, να βλέπω και τις σκέψεις των άλλων και βιβλία ψυχολογίας και βιβλία έτσι πιο προχωρημένα για τις σκέψεις των ανθρώπων. Κυρίως όμως η επαφή με τους ανθρώπους. Αυτό ήταν ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο στη ζωή μου και καταπληκτικό. Και πραγματικά είμαι ευτυχισμένη που έζησα μέσα στο χώρο του φαρμακείου και έδωσα και πήρα πάρα πολλά. Και βλέπω και την ανταπόκριση, να πω, στην εξοχή, στον Ακροπόταμο είμαι πάρα πολύ καλά. Όμως νιώθω την ανάγκη να κατέβω κάτω και στις φίλες μου και στο περίγυρό μου και στο σπίτι υπάρχει φυσικά, διατηρούμε και το σπίτι εκεί. Και βλέπω αγκαλιές ανοιχτές. Για μένα αυτό είναι καταπληκτικό. Δεν έχουν κοπεί οι γέφυρες και βέβαια δεν επεδίωξα κάτι τέτοιο. Πραγματικά για μένα είναι πάρτι, χαρά, πανηγύρι όταν
τηλεφωνιόμαστε κάθε μήνα και λέμε με τις φίλες μου ότι ναι, θα συναντηθούμε. Και μου λένε θα αφήσουμε κάθε δουλειά και θα βγούμε. Για μένα είναι κέρδος πολύ μεγάλο και πραγματικά είναι κατάκτηση στη ζωή αυτό. Βέβαια, το να έχεις φίλες, ναι, η αποδοχή. Και να είναι φιλίες ετών, έτσι δεν είναι, δεν είναι αυτές που προέκυψαν τώρα. Όχι βέβαια, είναι φιλίες ετών. Οι οποίες τώρα πώς αντιμετωπίζουν έχοντας δίπλα τους μια γυναίκα που είναι υπογραφή της σε ένα βιβλίο και το όνομά της σε ένα εξώφυλλο. Ακούς πράγματα, βλέπεις διαφορετικά να σου συμπεριφέρονται, αλλάζει κάτι στη ζωή? Όχι, για τους ανθρώπους που με ξέρουν από μικρό παιδάκι, που είμαστε από το δημοτικό μαζί, δηλαδή που είμαστε 50 χρόνια φίλες και το θεωρώ πολύτιμο πράγμα στη ζωή, πραγματικά πολύτιμο, πολύ μεγάλο κέρδος στη ζωή, κάτι που δεν ανταλλάσσεται με τίποτα. Συγκινούμε που το λέω. Πραγματικά, όταν κατεβαίνω και είναι ανοιχτή η αγκαλιά, θα αφήσουμε τα πάντα για να είμαστε μαζί. Όχι, δεν έχω αλλάξει. Αλίμονο, επειδή μπήκε το όνομα στο πρώτο βιβλίο, είναι μεγάλη συγκίνηση. Και χαίρονται με αυτή την χαρά μου και για μένα αυτό είναι επίσης μεγάλο κεφάλαιο στη ζωή. Ότι χαίρονται με τη χαρά μου. Φυσικά, αλίμονο να αλλάζουμε, επειδή γράφουμε ένα βιβλίο. Όχι, το χαίρονται όμως. Μήπως αλλάζουν οι άλλοι γύρω? Για σένα σίγουρα δεν άλλαξε, βλέπω κιόλας και σε ζω εδώ και από την εμπειρία που έχω. Καταλαβαίνω πότε ο άλλος είναι κάπου, την έχει δει αλλιώς την ιστορία του. Και εντάξει, είσαι μια χαρά προσγειωμένη, πατάς τα πόδια σου και είσαι μια χαρά γυναίκα. Λοιπόν, Σάντι, πες μου λίγο για όλη αυτή την πλοκή, όπως εσύ θα ήθελες να ενημερώσεις τους τηλεθεατές τι συμβαίνει μέσα σε αυτό το βιβλίο. Λίγα στοιχεία για να έχετε ενδιαφέρον ο αναγνώστης, έτσι. Ωραία, θα πω λίγα πράγματα για να έχει πραγματικά το ενδιαφέρον. Ξεκινάει η ηρωίδα μου η Χρυσαφένια από ένα χωριό. Αγαπάει ένα νεαρό. Αυτός ο νεαρός όμως δεν μπορεί να την παντρευτεί. Καλά, εκείνος είναι για μπάτσες είναι. Δεν το συζητώ. Ωστόσο, πιστεύω ότι... Περίεργος άνθρωπος, ναι. Βολεμένος. Είναι βολεμένος, πιστεύω, διότι της λέει δεν μπορώ αγαπημένη μου να σε παντρευτώ, γιατί μεγάλος ορφανός. Έχω 2 αδερφές που δεν μπορώ να τις αφήσω. Αλίμονο αν η ζωή σταματούσε και μέναμε με τα αδέρφια μας. Δεν θα προχωρούσε το ανθρώπινο είδος. Νομίζω ότι είναι βολεμένος, πραγματικά. Και έτσι γεννάει το παιδί του η Χρυσαφένια, μέσα στον πόνο της. Και δεν της φτάνει μόνο αυτό. Έχει την απόρριψη της κοινωνίας, αστεφάνωτη, σε όποια κοινωνία, πολύ περισσότερο στο μικρό κόσμο μιας τοπικής κοινωνίας. Είπαμε πρώτα από την οικογένεια του ξεκινάει αυτό, η απόρριψη, και αυτό είναι μεγάλος πόνος. Ωστόσο, όταν πηγαίνει να γεννήσει, της λένε, αγκαλιάζει το παιδί, ακουμπάει το ποδαράκι, της λένε ότι έχει την καφετιά βούλα, ξέρει αυτή ότι ο αγαπημένος της την έχει, οπότε έχει μία εικόνα και μετά όταν συνέρχεται της λένε ότι πέθανε το παιδάκι σου. Δεν υπάρχει. Οπότε ο πόνος είναι διπλός και πολύ μεγάλος και ξεκινάει ο αγώνας για τη ζωή. Μάλιστα. Ξεκινάει ο αγώνας για τη ζωή και βλέπουμε πώς τα καταφέρνει. Τα καταφέρνει όμως μέχρι σε ένα σημείο, εγώ θα έλεγα. Δεν ξανακάνει οικογένεια, δεν ξανακάνει πράγματα για τη ζωή της. Απογοητεύεται και σταματάει εκεί. Δεν θα έλεγα μετά τις διαφημίσεις, όχι απογοητεύεται, συνεχίζει να ζει, όμως δεν υπάρχει άντρας σταθερά. Δεν θα το διαβάσετε απλά και θα το αφήσετε στην άκρη χωρίς να σκεφτείτε κάτι για τον δικό σας εαυτό. Μηνύματα περνάει το βιβλίο. Καταπληκτικά και πολλά μηνύματα. Βάζει τον άλλο να σκεφτεί και για τη δύναμη της ψυχής, πώς πρέπει να αντέχει τα δύσκολα, να τα ξεπερνάει, να τα διαχειρίζεται και να διαμορφώνει τις σχέσεις του, τις ανθρώπινες. Γιατί τίποτα δεν είναι εύκολο στη ζωή, αλίμονο. Παίρνει δύναμη κανείς και από την δική του την ψυχή, αλλά και από τους ανθρώπους γύρω του. Αυτό το μήνυμα θέλω να δώσω. Πρέπει να αντιμετωπίζουμε τα δύσκολα.
με την δική σας την παρότριση μέσα από το βιβλίο βλέπουμε καλύτερα τα πράγματα και τη ζωή μας. Βέβαια με το παράδειγμα της ζωής σας, ούσαμε τον ίδιο σύντροφο. Μια πάρα πολύ ωραία παρουσίαση. Θα το έλεγα σαν ένα όμορφο πάρτι. Θα γίνει 7 Εβδόμου της Αγίας Κυριακής, γιατί Κυριακή είναι το βαφτιστικό μου. Πραγματικά θα το χαρώ πάρα πολύ, το περιμένω. Θα ξεκινήσει την ώρα που το ηλιοβασίλεμα θα βρίσκεται σε εξέλιξη. Θα γίνει στην παραλία Οφρινίου, στην Τούσλα, στο βιβλιοπωλείο της Κυριακής Πανού. Συνονόματι κι αυτή. Και αποφασίσαμε την ημέρα της γιορτής μας να το κάνουμε ένα όμορφο πάρτι. Προσκαλούμε τον κόσμο. 7 Εβδόμου λοιπόν. Στην Τούσλα, στην παραλία. Είναι υπέροχα, δίπλα στο κύμα. Να μιλήσω για το βιβλίο, να υπογράψω το βιβλίο, να κάνω τις αφιερώσεις που τις έχω επιμεληθεί και τις κάνω για τον καθένα μοναδικά και ξεχωριστά, θέλω να το πω, γιατί για μένα κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός και ξεχωριστός και έχω μάθει να αντιμετωπίζω έτσι τους ανθρώπους και χαίρομαι πάρα πολύ και την περιμένω με μεγάλη ανυπομονησία αυτή την ημέρα. Μάλιστα. Και βέβαια σειρά θα έχει από Σεπτέμβρη ίσως, να περάσει το καλοκαίρι, η Καβάλα, την οποία όλοι αγαπάτε πολύ και εσύ και ο σύζυγος. Βέβαια. Ο σύζυγος είναι από την Καβάλα και την αγαπάει και την αγάπησα και εγώ μέσα από αυτόν. Είναι καταπληκτική πόλη. Όσοι δεν την έχετε επισκεφθεί, να σπεύσετε να το κάνετε. Δίπλα επίσης είναι το νησί Θάσος, πάρα πολύ ωραία, τουριστικά μέρη. Πολύ απλά, πολύ όμορφα, μπορεί να ζήσει κανείς και δεν έχει το άγχος της μεγαλούπολης. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Σάντι μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ κοντά μας. Εύχομαι καλή επιτυχία στο βιβλίο «Όταν το δάκρυ άνοιξε τον ήλιο» και περιμένουμε το επόμενο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή μας τη συζήτηση. Εύχομαι και το θέλω πάρα πολύ μέσα από την ψυχή μου να πάει καλά το βιβλίο, να το αγαπήσει ο κόσμος, να το πάρει. Όπου βρεθώ θα κάνω αφιέρωση, πραγματικά μπορούν να με βρουν και μέσα από το Facebook ή όπου κάνω τις παρουσιάσεις, που από το φθινόπωρο θα αρχίσουν πιο δυναμικά. Και το δεύτερο, ναι, είναι σε εξέλιξη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι πάντα έτσι όπως εγώ σε γνωρίζω.